κοκκινοσκουφίτσες που χορεύουνε με τρελό ρυθμό. Έτσι όλες οι κοκκινοσκουφίτσες χορεύουμε. Πάμε! Και η Νίκη. Θα παρακαλέσω λίγο τους μικρούς μας φίλους αριστερά και δεξιά να περάσουνε. Και βέβαια το πρώτο όνομα μας, η Μέρκελ και ο Σαρκοζή. Η κοκκινοσκουφίτσα. Έλα, τρελό, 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 τρελό. Γκρουπ. Οι Clowns. Έτσι πάμε. Πάμε. Δίνουμε ρυθμό. Έτσι πάμε. Είναι μεγάλο παιδί. Έτσι. Θα παρακαλέσω όλους τους μικρούς μας φίλους να είναι αριστερά και δεξιά, εμείς είναι έτσι. Πάμε. Έχουμε το τρελό τρελό γκρουπ οι πειρατές μας. Οι πειρατές, οι πειρατίνες. Κι άμα κλέψουν τίποτα, γράψτε μου. Θα παρακαλέσω όλα τα μικρά παιδάκια να φύγουν από τη μέση. Όλα τα μικρά παιδάκια αριστερά και δεξιά. Πάμε! Οι πειρατές είναι τρελοί αυτοί οι πειρατές. Έτσι έχουμε κι άλλες πειρατίνες. Επάνω δίνετε ρυθμό. Πάμε! Έτσι οι πειρατές μας, οι πειρατές μας. Έχω δίκιο που οι πειρατίνες είναι πάρα πολύ ωραίες. Το έχω δίκιο. Πάμε! Πολύ κέφι και πίσω μετά είναι κάτι φυλακισμένοι. Δεν ξέρω από πού έχουν έρθει αυτοί οι φυλακισμένοι. Μάλλον από το Αλκατράς πρέπει να είναι αυτοί, από το Αλκατράς. Πάμε! Και βέβαια οι φυλακισμένοι. Έλα πρέπει. Πάμε οι ταβερνιάρισσες. Έτσι δίνουμε ρυθμό. Οι πενιές της Μέρκελ. Α, ωραίο, ωραίο, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Και πολύ όμορφες οι ταβερνιάρισσες, πολύ όμορφες. Εδώ τι έχουμε, για να δούμε το επόμενο, το επόμενο. Έτσι, τα ταβερνιάρισσες δίνουν ακόμα. Ρυθμό, πάμε. Και εδώ, ό,τι έχουμε, τι γκρουπ έχουμε, παιδιά, είμαστε. Πάμε, έτσι κοτούλες, πάμε. Τέλειες οι κοτούλες, τέλειες.
και τα λουλουδάκια. Πάμε. Έτσι μερισμό. Πάμε όλοι μαζί. Ωραίο μερισμός. Πάμε. Λεσσαρία. Ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά. Έτσι δίνουμε ρυθμό. Τα λουλούδια και οι κοτούλες που ήρθαν από το καρτέρι, τα παιδιά και μας φιλήσανε σήμερα στην Πέρδικα. Πάμε. Δίνουμε ρυθμό. Έτσι ρυθμός για σκέτες σαν κοτούλες. Συνεχίζουμε εδώ στο Περδικιώτικο καρναβάλι. Συνεχίζουμε εδώ οι όμορφες Κλεοπάτρες. Τέλειες, τέλειες. Εδώ και ένα Φαραώ, τι κάνεις? Τι έπαθες Φαραώ, τι έπαθες? Τίποτα. Τα αλήθεια λες τώρα. Έτσι. Είναι λεκές οι Κλεοπάτρες μας. Πάμε. Έτσι και πίσω. Βλέπω. Τι γίνεται εκεί πίσω παιδιά, τι γίνεται? Γίνεται χαμός. Φυλακές πάλι. Παιδιά, πού πάτε, πού πάτε? Πού το πάτε? Έτσι το επόμενο άρμα είναι οι φυλακισμένοι μας. Μπράβο στα παιδιά, έχουμε κάνει ένα ψυχό. Εδώ. Οι φυλακισμένοι κάτι ετοιμάζουν, οι φυλακισμένοι. Τι ετοιμάζουνε? Απόδραση. Έτσι. Συνεχίζουμε. Ο Νίκολας μας ανεβάζει, ο Νίκολας εκεί πίσω. Μπράβο Νίκολα, μπράβο. Σε λίγο η κάψη του βασιλιά Καρνάβαλου. Ενώ δούλευε η μάνα και ο πατέρας σου για αγάπη καμαρώνανε το γιο τους που το ζήτησε τρόπι. Θα έρθει πάλι, θα κάνει κι άλλα. Ήταν πιο εντυπωσιακά.